Βέβαια πού θα φτάσει αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, εγώ θα σας αφήσω πάει για ύπνο γιατί έχω και ο πάλι αύριο. Το πάλι μου άρεσε. Βέβαια ανάγεται σε πολλούς αιώνες και τον προηγούμενο αιώνα πήγαινα στο QRL και αυτόν τον αιώνα. Οπότε θα μου επιτρέψετε, σας εύχομαι καλό βράδυ, καλή ξεκούραση και αύριο πάλι θα δούμε τα ζουζούνια, over. Γκολία, θες να μάθεις από πού προέρχεται η λέξη του Λούμπα? Για πες το. Από την τουρκική του Λούμπ που είναι η αντλία. Τουρκός πορε. Μα κάτσε τώρα, τι ζητάς. Η περιοχή μου απελευθερώθηκε το 1912, έτσι. Έχω 103 χρόνια που φύγαν οι Τούρκοι από εδώ. 103 χρόνια, δηλαδή αν είχε γεννηθεί όπως ένας γείτονας που έχω εγώ επί τουρκοκρατίας, ακόμη ζει. Επομένως πώς θα αλλάξουν αυτά τα πράγματα. Over. Εκεί δεν γεννήθηκε και ο Ατατούρκ στη Χρυσαυγή? Ναι, εδώ, καμιά 200-300 μέτρα πιο πάνω από μένα. Άκου Γιώργο, και τσοκ του Λούμπ ξέρεις σημαίνει μεγάλη τρόμπα. Έλα Γιώργο. Παραδέχεις.